Καλησπέρα καταρχήν, ακούγομαι. Ναι. Καλησπέρα σε όλους και ευχαριστώ κιόλας που μου δίνετε το λόγο και την προτεραιότητα. Το θέμα που θέλω να σας απασχολήσω σήμερα θα το αναλύσω πολύ συνοπτικά για να μην σας κουράσω. Όλοι λίγο πολύ ξέρετε ποια, ξέρετε την ομάδα που υπάρχει από τους νέους στον κύκλο συναντήσεων νεολαίας. Λοιπόν, και όλοι ξέρετε για το πρόβλημα με τις τσούχτρες, που είναι κάτι που το ζήσαμε φέτος το καλοκαίρι δραματικά. Λοιπόν, εμείς σαν κύκλο συναντήσεων νεολαίας έχουμε κάνει κάποιες κινήσεις με τελευταία, το ξαναλέω, θα τα πω πολύ συνοπτικά γιατί δεν θέλω να κουράσω, με τελευταία τη συνάντηση που κάναμε με την Αντιπεριφερειάρχη Περιβάλλοντος, την κυρία Νικολάκου, στην περιφέρεια στην Τρίπολη, η οποία μας δεσμεύτηκε ξεκάθαρα και δημόσια για χρήματα και για μελέτη και για έργα για την αντιμετώπιση του φαινομένου με τις τσούχτρες. Λοιπόν, εμείς εδώ και ένα μήνα ουσιαστικά που το έχουμε καταθέσει αυτό το έγγραφο στο Δήμο, δεν έχουμε πάρει κάποια απάντηση. Έχουμε ζητήσει και ένα ραντεβού. Ναι, υπάρχει από πίσω επισυναπτώμενο το έγγραφο που έχουμε καταθέσει εδώ και ένα μήνα. Πού το καταθέσατε? Στο Δήμο, στο Δήμο. Okay. Λοιπόν, δεν έχουμε πάρει κάποια απάντηση λόγω φόρτου εργασίας. Ξέρω εγώ, προφανώς ο Δήμαρχος δεν μπορούσε να μας δεχθεί. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε όλοι. Το συγκεκριμένο έγγραφο που κατέθεσα σήμερα το υπογράφουν και 25 νέα παιδιά από 25 διαφορετικές οικογένειες. Που τα νέα παιδιά, όπως ξέρετε, κυρίως στην περιοχή μας, απασχολούνται σε τουριστικές επιχειρήσεις. Λοιπόν, όχι μόνο αυτά τα 25 παιδιά, όλα τα νέα παιδιά της περιοχής και οι επαγγελματίες που ζουν από τη βαριά βιομηχανία μας στον τουρισμό έχουν τεράστιο πρόβλημα. Τεράστιο πρόβλημα. Και πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι πρέπει να δοθεί λύση στο πρόβλημα χθες. Ήδη περάσαμε ένα καταστροφικό καλοκαίρι. Λοιπόν, επίσης εμείς έχουμε και μία αλληλογραφία με την Ένωση των Δήμων που υπάρχει σχετικά με τον Κορινθιακό, με το ΣΠΟΑΚ. Όλα αυτά τα έχουμε βγάλει στη δημοσιότητα, ίσως να τα έχετε διαβάσει. Ο ΣΠΟΑΚ μας απάντησε ότι γνώριζε για το φαινόμενο από το 2016. Εμείς το μάθαμε φέτος, που συνέβη η καταστροφή στο Δήμο. Το λυπηρό είναι ότι γνωρίζοντας από το 2016 δεν έγινε τίποτα για το 2017 και είχαμε αυτή τη σεζόν. Λοιπόν, επίσης στην ημερίδα που είχε γίνει τις προάλλες στην Κόρινθο σχετικά με το θέμα, που ήταν και ο Υπουργός Περιβάλλοντος, ζήτησε επανειλημμένως όχληση, ενόχληση σε εισαγωγικά για το θέμα για να ασχοληθεί. Λοιπόν, ήταν και ο κύριος Δήμαρχος, κατέθεσε την άποψή του, τους προβληματισμούς του. Συνοψίζω στα λόγια του συγκεκριμένα που είπε ότι βοηθήστε μας, έχουμε μεγάλο πρόβλημα και δεν υπάρχουν χρήματα. Λοιπόν, τα χρήματα είναι εκεί, στην περιφέρεια. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Εμείς πήγαμε ουσιαστικά σαν ενεργοί πολίτες, σαν νέοι πολίτες, που ανησυχούμε ότι αύριο δεν θα μπορούμε να βγάλουμε τα προστοζήν. Και οι αντιπεριφερειάρχες ήταν ξεκάθαροι με την έγκριση του Περιφερειάρχη του κ. Τατούλη. Αυτά είναι. Ευχαριστούμε κύριε Θαφάλη. Ευχαριστούμε κύριε Θαφάλη. Εγώ είμαι μέλος στο σύνδεσμο ορθολογικής ανάπτυξης του Κορινθιακού Κόλπου εδώ και αρκετά χρόνια. Δεν με έχει κοινοποιήσει καμία νεολαία ότι υπάρχει ποτέ κανένας να διαφερθεί και να ρωτήσει τι έκανε ο Σύλλογος, ο Σύνδεσμος, τον πόλο γύρω του Κορινθιακού για το θέμα της τσούχτρας. Άκουσα τώρα το 2016, δεν το ξέρω ότι υπήρχαν τσούχτρες. Ποιος δεν το ξέρω, δεν ξέρω, εμείς τα βάζετε, είχαν πρόβλημα το 2016 το καλοκαίρι. Απλώς αυτό φέτος το καλοκαίρι, η δυσφήμιση που έγινε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα ακούσματα, τα συνεχιζόμενα ακούσματα, έγινε κατάσταση που έγινε.
Εγώ παρατηρώ από εσάς, εγώ ακούω, παρακολουθώ ότι έχετε κάνει μέχρι τώρα. Μόνο διαπιστώσεις ακούω. Λίγες δεν έχω ακούσει και καμία πρόταση. Και αυτά που λέει η περιφερειά, θα πω ξεκάθαρα, λέει κουραφέξαρα. Κουραφέξαρα λέει. Θα λύσει το πρόβλημα η μελέτη. Η μελέτη θα διώξει τσούτρες. Και τι είναι η μελέτη. Όταν λέμε μελέτη, τι θα κάνει η μελέτη. Θα κάνει κάποιο μαγικό για να φύγουν τσούτρες από τον κουρδιακό κόλπο. Οι μελέτες αυτές, γιατί έχουν συζητήσει, είναι χρονοβόρες, οι μακροπρόθεσμες. Άμεσα δεν λύγεται το θέμα. Δεν πάει να το λύσει καμία μελέτη. Και μέχρι τώρα η περιφέρεια δεν ασχολείται καθόλου και καμία περιφέρεια και έχουν ενοχληθεί οι περιφέρειες από το σύνδεσμο. Και τι λεφτά υπάρχουν για μελέτη. Και πότε θα γίνει ο διαγωνισμός και πότε θα μπουν να κάνουν τη μελέτη. Να προλάβουν το καλοκαίρι που έρχεται. Ο σύνδεσμος είχε ασχοληθεί σοβαρά από την αρχή της χρονιάς και από πέρσι είχαμε κάνει κάποιες προσπάθειες. Φέτος μου κάνει δύο-τρεις ημερίδες. Έχουν έρθει όλοι οι επιστήμονες και μου μιλήσει. Δεν μας έχει δώσει κανένας καμία λύση για τις τσούχτες. Καμία λύση. Όλοι σκέφτονται μήπως μπορέσουμε με κάποια δίχτυα να βάλουν σε μερικές περιοχές και να φτιάξουν σαν μικρές λιμνούλες στην κάθε επιχείρηση για να μπορούν να σωθούν. Δεν είπαν όμως ότι όταν θα βάλουν τα δίχτυα και κλείσουν την περιοχή, πώς θα κυκλοφορεί το νερό που θα είναι απομονημένη η περιοχή, τι θα γίνει το δίχτυ όταν τις τσίχτες κολλήσουν όλες απάνω και γίνει τείχος και τι άλλα περιβαλλοντικά προβλήματα θα δημιουργήσει. Αυτή η πρόταση έγινε από το σύνδεσμο στο Υπουργείο για να το περάσουν πέρσι το καλοκαίρι. Οι διαδικασίες αργήσαν, τον πέρασαν Ιούλιο μήνα. Όποιος μπορεί επιχειρηματίας από μόνος του να πάρει την άδεια για να βάλει κάποια δίχτυα να προστατεύσει την περιοχή μπροστά στο μαγαζί του. Παρ' όλα αυτά όμως η ιδιοδότηση είναι πολύ δύσκολη. Γι' αυτό το λόγο, γι' αυτό ο σύνδεσμος έχει κανονίσει να ραντεβού με το Υπουργείο Ναυτιλίας του Υπουργού τον κύριο Σωτηρινέο να δούμε πού θα μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα της αδειοδότησης για τα δίχτυα. Όλοι οι επιστήμονες που μιλήσανε και από το ΚΕΘΕ και ο οκεανογράφοι, το πρόβλημα αυτό είναι περιβαλλοντολογικό πρόβλημα, δεν είναι τοπικό, είναι όλη της Μεσογείου, το έχετε ακούσει, δεν μπορώ να μην αναφέρω περισσότερο, και είναι παροδικό, όπως πιστεύουν. Γιατί έχει ξανασυμβεί και στο παρελθόν. Παρουσιάζεται κάθε 8 με 10 χρόνια και αντέχουν το φαινόμενο αυτό παραμένει για 2 χρόνια περίπου οι τσούχτες. Παραμένει για 2 χρόνια οι τσούχτες. Και αυτό που λένε τα ψάρια και τέτοια, η υπεραλίευση είναι ένα βασικό πρόβλημα. Γι' αυτό έχουμε ζητήσει και μου κάνει η πρόταση στο Υπουργείο να υπάρξουν μέτρα εναντίον της υπεραλίευσης. Το αυτό να ακούω από την περιφέρεια, να δώσει λεφτά για μελέτες. Θα δώσει λεφτά για μελέτες. Ακόμα δεν μου κάνει με ποιο θα κάνει προγραμματική, με ποιο θα μιλήσει, με ποιους επιστήμονες, δεν μου κάνει καμία επαφή. Μελέτη θα κάνει, θα μας πει έχουμε τσούχτες στο κορυφαίο. Θα βρει λύση να τις διώξει. Αυτά είναι λόγια πολιτικά για τις επόμενες εκλογές. Λόγια παχιά. Λόγια παχιά χωρίς καμία ουσία. Δεν πιστεύω τίποτα από αυτά. Καταρχώς ακούω τον κύκλο νεολαίας. Είμαι μαζί τους και όταν λέω είμαι μαζί τους καταλαβαίνω το άγχος και το πρόβλημα που υπάρχει γενικότερα, που υπήρχε φέτος στην περιοχή μας, ειδικά στην περιοχή του Λεκρακίου, σύνοβε, μπίσια και τα λοιπά, και όλες οι παραλίες. Θα πω όμως ότι υπάρχουν πολλά θεωρητικά πράγματα. Ο ΣΠΟΑΚ που ενδιαφέρεται για όλο το πολιτιακό, για το πρόβλημα δεν ήταν μόνο εδώ. Ακούσατε σε αυτή που ήσασταν και Θεοχάρη με τον κύριο Φάμελο ότι είναι όλες οι περιοχές του ευρύτερου κορυφαίου κόλπου. Το καλό είναι ότι ο κύριος Φάμελος προχώρησε στην Επιτροπή για να αρχίσει να συζητάει και να γίνεται μια δημόσια διαβούλευση. Έχουμε ζητήσει να γίνει μια δημόσια διαβούλευση και να καλεστούν όλοι οι ευρύτεροι τομείς του κορυφαίου κόλπου για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Και αφού γίνει η διαβούλευση αυτή, μετά θα πάμε στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας για να πούμε τη διαδικασία για το θέμα των δικτυών. Και το δικτυών σας είπε ο κύριος Πέρας τι προβλήματα υπάρχουν. Εμείς έχουμε προχωρήσει αρκετά. Σήμερα καλέσαμε μια
που ίσως δεν ήθελα να το πει ο κ. Πέρας. Ναι, είναι μια αυτή. Κάλεσαμε μια Ιταλίδα η οποία έχει μπει σε ευρωπαϊκά προγράμματα για αυτό το πράγμα. Και κοιτάμε τώρα πώς θα ξεκινήσει. Αλλά το θέμα των μελετών που λέμε, για να γίνει μια μελέτη στο ευρύτερο κολυμπιακό κόλπο, θα χρειαστούν 2-3 χρόνια. Δεν είναι η μελέτη, δεν υπάρχει άμεσο αποτέλεσμα για κάτι. Δεν θα σου δείξει η μελέτη τίποτα παραπέρα εάν δεν μελετηθεί το φαινόμενο για 2-3 χρόνια. Είναι καθαρό αυτό το πράγμα. Κοιτάμε τώρα για το θέμα των δισκιών. Η αδειοδότηση και πώς μπορεί να γίνει. Γιατί εδώ πέρα έχουμε και προβλήματα πολλά. Δηλαδή, μαγαζά, λέω αυτό που είπαμε κάποια στιγμή σε συζητήσεις που κάνουμε με επαγγελματίες, το LTO, ξένοι ζεύσεις, όλοι αυτοί πώς μπορούμε να συνεργαστούν και τα μαγαζά μεταξύ τους. Αυτά. Κοιτάμε όλες τις εναλλακτικές λύσεις. Ακούω διάφορους ότι ήδη πήγανε και παραγγείλανε δίχτυα. Κάποιοι που είχαν κλειστούς κύκλους, ας πούμε. Συζητάμε συνέχεια και με τον πρόεδρο του κύριο Χαλβαζή του ΣΠΟΑΚ έχω 1-2 φορές την εβδομάδα συζητήσεις για να δούμε πώς μπορούμε να αδειοδοτηθούν αυτά τα πράγματα και πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Είμαστε εδώ, το ότι δεν σας αποδεχτεί δεν είναι επίτηδες, είχαμε κάποια ταξίδια, έχουμε την υπόθεση του καζίνου και όλα τα σχετικά δεν ήταν καθοδείτε σύντομα τις επόμενες μέρες, οτιδήποτε θα σας κάνω στο γραφείο. Οτιδήποτε προτάσεις έχετε, έχουμε μπει σε μεγάλα διεθνή site, έχουμε δει το τι γίνεται σαν Ισπανία, Ιταλία, είναι παντού το φαινόμενο, Πορτογαλία, εμάς μας έθιξε παραπάνω. Όντως και το 16 είχαμε κάποιες σούκες, αλλά δεν είχαμε το φαινόμενο το φαινόμενο. Εγώ εύχομαι τον χρόνο να μην έχει κανένα διάφορο. Ποτέ όμως δεν το ξέρουμε. Μπορεί να έχουμε το ίδιο και χειρότερο φαινόμενο. Γιατί πραγματικά πλέον τα φυσικά φαινόμενα δεν τα ελέγχει. Γιατί φαίνεται ότι είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Η υπεραλίευση, αυτό που λέμε και το έχουμε πει χρόνια για το θέμα της υπεραλίευσης του κολυμπιακού κόλπου. Δυστυχώς το επίσημο κράτος, και δεν μιλάω πολιτικά, για τώρα, δεν ελέγχει πλέον. Για να πούμε και σε αλήθεια. Δεν θέλω να πω πως φτιάχνονται και συντηρούνται τα σκάφη του λιμενικού, που δεν υπάρχουν σκάφη. Θέλω να πω την αλήθεια. Εγώ θέλαμε την άλλη φορά να κάνουμε μια έκρηξη μιας εδώ πέρα. Ζητήσαν από εμάς τώρα, αλλά δεν κάνω καταγγελίες τώρα. Το επίσημο κράτος, δυστυχώς αυτό είναι. Η υπεραλίευση, δηλαδή πώς θα ελεγχθεί. Να πούμε το κόβουμε την υπεραλίευση ή αυτό που έχουμε κάνει πρόταση επανειλημμένως σε εκλογία, να περιοριστεί, δηλαδή να οικοπεδοποιήσουμε τον Κορινθιακό κήπο. Εδώ να επιτρέπεται, εκεί να απαγορεύεται, εκεί να επιτρέπεται. Ποιος θα κάνει αυτό τον έλεγχο. Τα γρυγρή ξέρουμε, ξεριζώνουν τα πάντα. Και τι γίνεται τώρα τελευταία. Επειδή δεν υπάρχει και έλεγχος, ο αυστηρός έλεγχος που πρέπει να γίνει από την ελληνική καταμία, ένα μικρό σκαφάκι γρήγορο έχει αυτό που δείχνει το GPS, το στήριγμα του γρυγρή κάπου αλλού, του σκάφους, και ψαρεύει και ξυλώνει κάπου αλλού. Δυστυχώς αυτή είναι η Ελλάδα μας. Εγώ έχω πει, μόνοι μας αυτοκαταστρεφόμαστε, μόνοι μας καταστρέφουμε την Ελλάδα. Δεν χρειάζεται να την πουλήσουμε, θα τη δώσουμε δωρεάν, έτσι όπως φαίνεται. Αυτή γίνεται αυτή τη στιγμή. Όμως σας πληροφορώ ότι εγώ είμαι δίπλα σας, να το ξέρετε. Σύντομα θα έχουμε μια συνάντηση. Εάν έχετε κάποια άλλη πρόταση, τώρα δεν θέλω εγώ, δεν θέλω να πω κάτι για την κυρία Νικολάκου, για την περιφέρεια. Καλό είναι ο καθένας όταν πάει στο γραφείο του, εντάξει, για διαφόρους λέει αυτά που λέει. Δεν υπάρχει θέμα της κυρία Νικολάκου. Εγώ έχω πει όλοι οι Δήμοι και έχουμε 5 περιφέρειες. Το ίδιο πρόβλημα έχουμε εμείς, το ίδιο έχει ο Δήμος Μεγαρέων. Μπήκε και στο ΣΠΟΑΚ που δεν ήταν ο Δήμος Μεγαρέων, ένα πρόβλημα που είπε ή έκανε αίτηση, τώρα μπήκε ο Δήμος Μεγαρέων. Έχει όλη η στερεά Ελλάδα στο αποδεί κομμάτι, έχει το κομμάτι του Μεσολογίου, το κομμάτι της Πατρών, δηλαδή μπλέκονται 4-5 περιφέρειες. Και αυτό είναι κρατικό θέμα. Εμάς μας αγγίζει, γιατί δυστυχώς εδώ πέρα το κάναμε και πρώτο θέμα. Αντί να δούμε ότι το πρώτο θέμα, πώς μπορούμε κάποιον να βοηθήσουμε, αν συμβεί αυτό κτλ. Εμείς το κάναμε πλέον το τραπέζι πίσω. Πουλάει και το λουτάκι όσο περισσότερο σαν τουριστικός προορισμός από όλες τις περιοχές του Κορινθιακού κόλπου και αυτό μας έκανε ένα κακό. Αυτό είναι ένα αλήθεια. Έτσι πιστεύω εγώ. Εδώ είμαστε. Σύντομα θα κάνουμε κάποια συνάντηση. Να σας πω τι κινήσεις έχουμε κάνει μέχρι τώρα και αν θέλετε και μαζί να κάνουμε κάποιες περαιτέρω κινήσεις για να μπορέσουμε να βοηθήσει ο ένας τον άλλο. Δεν θέλω να πω ότι τα ξέρουμε όλα. Δεν θέλω να πω, κανείς μας δεν τα ξέρει όλα. Κάθε μέρα βγαίνουμε έξω και βλέπουμε πώς αντιμετωπίζουν
κι άλλοι δήμοι, κι άλλα κράτη τέτοια μεγάλα φαινόμενα. Είμαστε εδώ πέρα να συνεργαστούμε για να δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα και πώς μπορούμε να πάμε μπροστά. Είναι αλήθεια ότι δεν θέλουμε ούτε μια τσούχτα να έχει του χρόνου. Εδώ είμαστε να το αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα όσο το δυνατόν περισσότερο και να διαφημίσουμε τον τόπο μας και όχι να το λυστούμε. Σύντομα υπόσχομαι θα έχουμε ένα ραντεβού, θα σας πάρω εγώ προσωπικά τηλέφωνο να έχουμε. Στο σχολείο προσήθω ο κύριος Βρόσχολης Κωνσταντίνος. Θέλω να πω, κύριε Πρόεδρε, μπράβο στα παιδιά και στην πρωτοβουλία των παιδιών σε αυτό το κύκλο των συναντήσεων της νεολαίας. Νέα παιδιά τα οποία ενδιαφέρθηκαν και με δικά τους έξοδα έκαναν και το ταξίδι, πήγαν στην περιφέρεια και πρέπει να πούμε ότι είχαν έρθει και στο λιμενικό ταμείο. Είναι ευαισθητοποιημένοι πολίτες. Νέοι δυναμικοί πολίτες στο λιμενικό ταμείο και εμείς τους δείξαμε και ο πρόεδρος και ο κύριος Βουμελιώτης και εγώ προσωπικά και άλλοι συνάδελφοι. Αν θέλετε τους δείξαμε και τους είπαμε ότι αν μπορούμε να διεκδικήσουμε από την περιφέρεια κάποια πράγματα να το κάνουμε. Και μόνοι τους, με προσβουλία δική τους, έφτασαν στην περιφέρεια. Μακάρι αυτά τα οποία υποσχέθηκαν να τα τηρήσουν στο έπακρο, αλλά για να προχωρήσουμε και να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο αυτό με τις τσούκρες, όπως ακριβώς είπε ο κύριος Δήμαρχος, θα πρέπει η αγκαλιά όλοι μαζί να βρούμε τρόπους, ο ένας να αγκαλιάσει τον άλλον, να βρούμε τρόπους ούτως ώστε του χρόνου, το καλοκαίρι το επόμενο του 18, να μην είναι ένα καλοκαίρι όπως το προηγούμενο, το οποίο βασάνισε όλους μας. Δεν έχει να κάνει με κάποιους, έχει να κάνει με όλο τον κόσμο της περιοχής μας. Και βέβαια, εντάξει, και των άλλων δήμων, αλλά καταξοχήν μας ενδιαφέρει το σπίτι μας αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Σου λέω πως είναι ο κύριος Ασημακόπουλος Χρήστος. Ούτε μισό λεπτό. Ευχαριστώ πολύ για τις απαντήσεις σας, κύριε Δήμαρχε, κυρία Πρωτοπαπά, κύριε Πέρα. Απλά εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι υπερασπιστής της περιφέρειας. Δεν είμαστε υπερασπιστές της περιφέρειας. Παλεύουμε για το Λουτράκι και για τον κόσμο του Λουτρακίου. Τώρα, η περιφέρεια δεσμεύτηκε ξεκάθαρα, το ξαναλέω, τελευταία φορά και φεύγω, και για έργα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Και, ναι, και εγγράφος. Και εγγράφος, ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, και για έργα. Από εκεί και πέρα, στις ερωτήσεις που μου έκανε ο κύριος Πέρας, με ποιον θα τα πεις και ποιον αυτό, μπορεί να επικοινωνήσει ο ίδιος σαν Δήμος, γιατί μέχρι στιγμής αυτό δεν έχει γίνει. Ιδού η Ρόδος, λοιπόν. Σας κάλυψε και ο Δήμαρχος, νομίζω, όσο θα έχετε συνάντηση. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.